Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο Philoscience, μια εκπομπή που επιθυμεί να αναδείξει την ανθρώπινη γνώση και να επικοινωνήσει την επιστήμη. Πίσω το μικρόφωνο είναι ο Βασίλης και στην παρουσίαση της εκπομπής είναι ο Φίβος. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Philoscience. Λοιπόν, μετά από πολύ καιρό, όπως θα έλεγε κανείς, επιστρέφει η σειρά και θα συνεχίσει να είναι ενεργή. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Φίβος Δημητρίου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Επιστρέφουμε λοιπόν με ένα θέμα το οποίο ήθελα να πιάσω. Κάποια στιγμή ήθελα να κάνω επεισόδια πάνω στις ζωές κάποιων μεγάλων φυσιογνωμιών, είτε στα μαθηματικά είτε στις θετικές επιστήμες, και σήμερα θα μιλήσουμε για τη ζωή του Ινδού μαθηματικού Ραμανουντζάν. Στο επεισόδιο λοιπόν αυτό θα μιλήσουμε για την σύντομη μεν περιπετειώδη δε ζωή του Ινδού μαθηματικού Ραμανουντζάν, ο οποίος έζησε από το 1887 έως το 1920, δηλαδή πέθανε σε ηλικία 32 ετών. Ο Ραμανουντζάν ήταν ένα πρικισμένο, μοναδικό μυαλό, ο οποίος αναγνωρίστηκε αργότερα από τη μαθηματική κοινότητα ως μια ιδιαίτερη και εκπληκτική ιδιοφυΐα, η οποία μπορεί να συγκριθεί με την κλάση του Όιλερ, με την κλάση του Γκάους, του Νεύτωνα και πολλών άλλων σπουδαίων μαθηματικών. Και το βασικότερο για το οποίο θα μιλήσουμε είναι ότι κατάφερε χωρίς κάποια ιδιαίτερη εκπαίδευση στα καθαρά μαθηματικά να δουλέψει μόνος του ανεξάρτητα και να επινοήσει πολλά μαθηματικά θεωρήματα διαφόρων κλάδων των μαθηματικών. Ουσιαστικά η δουλειά του και η έρευνά του ήταν στην απομόνωση. Πραγματοποίησε αξιοσημείωτες συνεισφορές σε κλάδους όπως στη μαθηματική ανάλυση, στη θεωρία ομάδων, στις σειρές, στα συνεχή κλάσματα, ενώ επίσης πρότεινε και λύσεις για προβλήματα που εκείνη την περίοδο παρέμειναν άλυτα. Ας μιλήσουμε λοιπόν για τον Ραμανουντζάν, ποιος ήταν, και ας μιλήσουμε λίγο για τη ζωή του. Ξεκινάμε με το γεγονός ότι γεννήθηκε το 1887 στην Ινδία, σε μια φτωχή γειτονιά, όπου ζούσε με τους γονείς του σε ένα μικρό παραδοσιακό σπίτι, το οποίο σήμερα πλέον είναι μουσείο στην Ινδία. Ο πατέρας του, καθώς έλειπε το μεγαλύτερο διάστημα στη δουλειά, ο Ραμανουντζάν έμενε με τη μητέρα του, η οποία ασχολούνταν με τα οικιακά. Έτσι επέκτησαν μια πολύ στενή σχέση και από εκείνη διδάχθηκε τα έθιμα και τη θρησκεία τους. Έτσι λοιπόν ο Ραμανουντζάν έγινε ένα πολύ θρησκευόμενο άτομο και στη μετέπειτα ζωή του. Έμαθε να τραγουδά θρησκευτικά τραγούδια, να παρευρίσκεται στις συναγωγές και να έχει συγκεκριμένες διατροφικές συνήθειες. Όλα αυτά κομμάτι της κουλτούρας τους. Και αν πάμε στην ηλικία των 11, ο Ραμανουντζάν ουσιαστικά είχε εκμεταλλευτεί το γεγονός και απορρόφησε τις μαθηματικές γνώσεις των δύο φοιτητών, οι οποίοι ήταν ενοικιαστές του σπιτιού του. Έπειτα έπεσε στα χέρια του ένα βιβλίο το οποίο αφορούσε την ανώτερη τριγωνομετρία. Κατανόησε σε βάθος αυτό το βιβλίο και κατάφερε μετά να επινοήσει και να ανακαλύψει δικά του θεωρήματα πάνω σε αυτό. Έπειτα στις εξετάσεις του στα μαθηματικά έδειξε μεγάλη οικειότητα στη γεωμετρία και στις άπειρες σειρές. Ο Ραμανουντζάν διδάχθηκε πώς να λύνει τις κυβικές εξισώσεις το 1902 και κατάφερε μετά να βρει το δικό του σωστό τρόπο για να επιλύει τις τεταρτοβάθμιες εξισώσεις. Και πάμε σε ένα πολύ σημαντικό έτος, το 1903, όπου ο Ραμανουντζάν μόλις 16 ετών προμηθεύτηκε ένα βιβλίο από έναν φίλο του, το βιβλίο του Καρ, το οποίο ο τίτλος του στα ελληνικά είναι μια σύνοψη των στοιχειωδών αποτελεσμάτων στα θεωρητικά και εφαρμοσμένα μαθηματικά, όπου ήταν ένα βιβλίο που είχε μια συλλογή 5.000 θεωρημάτων. Ο Ραμανουντζάν μελέτησε το βιβλίο αυτό σε βάθος και πιστεύετε ότι αυτό ήταν το βιβλίο το οποίο τον επηρέασε ολοκληρωτικά και του έδειξε το δρόμο, θα λέγαμε. Ήταν ένα βιβλίο το οποίο από πηγές ακούγεται ότι είναι ο λόγος που ξεδιπλώθηκε η ιδιοφυΐα του. Όταν αποφοίτησε από το γυμνάσιο το 1904, ο Ραμανουντζάν βραβεύτηκε με ένα βραβείο από τον διευθυντή του, τον Άιερ, ο οποίος τον εκφώνησε ως ένα εξέχοντα μαθητή, ο οποίος άξιζε υψηλότερες από τις μέγιστες δυνατές βαθμολογίες.
Κατάφερε να κερδίσει μια υποτροφία σε κρατικό κολέγιο τέχνης. Παρ' όλα αυτά όμως ο Ραμανούτζαν ήταν τόσο επίμονος με τη μελέτη των μαθηματικών, ώστε να μην μπορούσε να εστιάσει και στα άλλα μαθήματα, στα οποία στα περισσότερα απέτυχε και έχασε έτσι την υποτροφία του. Ο Ραμανούτζαν εν τέλει δεν κατάφερε να πάρει κάποιο πτυχίο και συνέχιζε να διεξάγει ανεξάρτητη έρευνα πάνω στα μαθηματικά, αλλά σε εκείνη την περίοδο της ζωής του ζούσε σε τεράστιο επίπεδο φτώχειας και συχνά ήταν στα όρια της λιμοκτονίας. Στις 14 Ιουλίου του 1909, σε ηλικία 22 ετών, ο Ραμανούτζαν παντρεύτηκε ένα 10χρονο κορίτσι. Μετά από το γάμο, ο Ραμανούτζαν έψαξε για δουλειά. Έμεινε σε φιλικά σπίτια και πήγαινε από πόρτα σε πόρτα σε όλη την πόλη στην αναζήτησή του για να αποκτήσει ένα υπαλληλικό πόστο. Για να καταφέρει λοιπόν να βγάλει περισσότερα χρήματα, έκανε κάποια ιδιαίτερα μαθήματα σε φοιτητές του Presidency College που ετοιμάζονταν για τις εξετάσεις τους. Έπειτα, ο Ραμανούτζαν κατάφερε και γνώρισε τον αναπληρωτή καθηγητή Άιερ, ο οποίος είχε ιδρύσει πρόσφατα την Ινδική Μαθηματική Εταιρεία. Ο Ραμανούτζαν, θέλοντας να πιάσει δουλειά λοιπόν σε ένα πόστο το οποίο δεν είχε να κάνει τόσο με τα μαθηματικά όσο με το τμήμα των εσόδων, ένα υπαλληλικό πόστο και αυτό, του έδειξε τα τετράδια του, τα λεγόμενα τετράδια του Ραμανούτζαν. Ο Ραμανούτζαν είχε γράψει 4 τετράδια σε όλη του τη ζωή. Ο Ραμανούτζαν λοιπόν έδειξε αυτά τα τετράδια στον Άιερ, τον αναπληρωτή καθηγητή, και ανέφερε ότι έμεινα άναυδος από τα αξιοσημείωτα μαθηματικά αποτελέσματα τα οποία περιείχαν αυτά τα τετράδια. Δεν είχα πρόθεση να πνίξω την ευφυΐα του με μια συνέντευξη για δουλειά στα χαμηλά κλιμάκια του τμήματος εσόδων. Ο Άιερ λοιπόν σύστησε διαλληλογραφία στο Ραμανούτζαν στους φίλους του μαθηματικούς στο Μάντρας. Κάποιοι από αυτούς είδαν το έργο του και του έδωσαν συστατικές επιστολές για τον Ράο, τον αναπληρωτή καθηγητή και τον γενικό γραμματέα της Μαθηματικής Εταιρείας της Ινδίας. Ο Ράο είχε ενθουσιαστεί από το έργο του Ραμανούτζαν, αν και στην αρχή αμφέβαλε για το κατά πόσο το έργο του αυτό ήταν αυθεντικό, αν ήταν δικό του δηλαδή. Εν τέλει, βέβαια, ο Ράο πίστηκε για τη μαθηματική ιδιοφυΐα του Ραμανούτζαν. Όταν λοιπόν ο Ράο το ρώτησε τι χρειαζόταν, ο Ραμανούτζαν του απάντησε ότι ήθελε μια θέση εργασίας και οικονομική ενίσχυση. Ο Ράο συμφώνησε και τον έστειλε στο Μάντρας. Εκεί συνέχισε τη μαθηματική του έρευνα με την οικονομική βοήθεια του Ράο. Έπειτα ο Ραμανούτζαν με τη βοήθεια του Άιερ δημοσίευε κάποια άρθρα στο περιοδικό της Μαθηματικής Εταιρείας της Ινδίας. Έθετε κάποια προβλήματα. Και όπως επισήμανε λοιπόν ο εκδότης του περιοδικού, οι μέθοδοι του Ραμανούτζαν ήταν τόσο σύντομες και ικανοφανείς και η παρουσίαση στερούταν από σαφήνεια και ακρίβεια. Έτσι ένας συνηθισμένος μαθηματικός αναγνώστης, ασυνήθιστος σε τέτοια διανοητικά γυμνάσια, δεν θα μπορούσε να καταλάβει τους συλλογισμούς του εύκολα. Κάποια στιγμή ο Ραμανούτζαν αιτήθηκε για μια θέση σε ένα γραφείο στο λογιστήριο στο λιμάνι του Μάντρας. Σε ένα γράμμα λοιπόν που χρονολογείται στις 9 Φεβρουαρίου του 1912 γράφει: «Κύριε, γνωρίζω ότι η θέση του γραμματέα στο γραφείο σας είναι κενή και αιτούμε για αυτή. Πέτυχα στις εισαγωγικές εξετάσεις για το πανεπιστήμιο και μελέτησα, αλλά δεν κατάφερα να ολοκληρώσω τις σπουδές μου εξαιτίας κάποιων δυσμενών συνθηκών. Παρ' όλα αυτά, αφιερώνω όλο μου τον χρόνο στα μαθηματικά, στα οποία έχω εξελιχθεί αρκετά. Μπορώ να πω ότι είμαι αρκετά ικανός να ανταπεξέλθω στα καθήκοντα της εργασίας, αν μου δοθεί. Προσμένω ότι θα είστε αρκετά καλός έτσι ώστε να με καλέσετε για συνέντευξη». Μαζί με την αίτησή του υπήρχε και μια σύσταση του καθηγητή μαθηματικών στο κολέγιο του Presidency, στην οποία αναφερόταν ότι ο Ραμανούτζαν ήταν ένας άντρας με εξαιρετική μαθηματική ικανότητα. 3 εβδομάδες αργότερα, στις 1 Μαρτίου, ο Ραμανούτζαν πληροφορήθηκε ότι προσλήφθηκε εκεί ως γραμματέας με μισθό 30 ρούπιες το μήνα. Στο γραφείο, ο Ραμανούτζαν τελείωνε γρήγορα τα εργασιακά του καθήκοντα, ώστε να μπορεί να καταπιάνεται με μαθηματική έρευνα. Την άνοιξη του 1913 τώρα, ο Άιερ και ο Ράο προσπάθησαν να παρουσιάσουν το έργο του Ραμανούτζαν σε Βρετανούς μαθηματικούς. Ένας από αυτούς είπε ότι ενώ ο Ραμανούτζαν είχε κλείσει στα μαθηματικά, του έλειπε το γνωστικό υπόβαθρο για να γίνει δεκτός από ακαδημαϊκούς μαθηματικούς. Παρά το γεγονός λοιπόν ότι ο Χιλ, ο πρώτος Άγγλος με τον οποίο μίλησαν, δεν προσέφερε κάποια φοιτητική θέση στο Ραμανούτζαν, του έδωσε κάποιες σημαντικές συμβουλές για το έργο του. Με τη βοήθεια φίλων, ο Ραμανούτζαν έστειλε γράμματα σε επικεφαλείς μαθηματικούς του Πανεπιστημίου του Cambridge. Οι πρώτοι 2 καθηγητές επέστρεψαν τα γράμματα του Ραμανούτζαν όμως χωρίς κάποιο σχόλιο. Στις 16 Ιανουαρίου του 1913, ο Ραμανούτζαν έγραψε στον Χάρντι, τον έπειτα συνάδελφό του. Καθώς λοιπόν αυτό το γράμμα προερχόταν από έναν άγνωστο μαθηματικό, η 9σέλιδη μελέτη του Ραμανούτζαν φάνταζε απάτη στα μάτια του Χάρντι. Ο Χάρντι αναγνώρισε κάποιους από τους τύπους του Ραμανούτζαν, ενώ άλλοι του φαινόντουσαν σχεδόν απίθανοι για να γίνουν πιστευτοί. Ο Χάρντι έδωσε τα χειρόγραφα του Ραμανούτζαν στο συνάδελφό του, τον Littlewood,
Ο Littlewood εντυπωσιάστηκε από τη μαθηματική ιδιοφυΐα του Ραμανούζαν. Το Φεβρουάριο του 1913 ο Χάρντι έστειλε ένα γράμμα στο Ραμανούζαν, όπου εξέφρασε το ενδιαφέρον του για τις μελέτες του. Ο Χάρντι επίσης πρόσθεσε όμως ότι είναι απαραίτητο να δοθούν και κάποιες αποδείξεις για τους ισχυρισμούς. Πριν ακόμα λοιπόν όμως να φτάσει το γράμμα στο Μάντρας, την τρίτη εβδομάδα του Φεβρουαρίου, ο Χάρντι επικοινώνησε με τις Ινδικές Αρχές για να κανονίσει ένα ταξίδι για το Ραμανούζαν στο Κέιμπριτζ. Ο γραμματέας της Συμβουλευτικής Επιτροπής για τους Ινδούς φοιτητές συνάντησε το Ραμανούζαν για να συζητήσουν για το ταξίδι του. Όμως, σύμφωνα με την βραχμανική παιδεία του, ο Ραμανούζαν αρνήθηκε να φύγει από την πατρίδα του για να πάει σε μια ξένη χώρα. Εν τω μεταξύ, ο Ραμανούζαν έστειλε ένα γράμμα με θεωρήματα στο Χάρντι, στο οποίο ανέφερε για το Χάρντι ότι «Έχω βρει ένα φίλο σε εσάς, ο οποίος βλέπει με ενδιαφέρον το έργο μου». Εκτός από την οπισθογράφηση του Χάρντι, ένας πρώην λέκτορας μαθηματικών, ο Gilbert Walker, είδε το έργο του Ραμανούζαν και εξέφρασε το θαυμασμό του, παροτρύνοντάς τον να πάει στο Cambridge. Ως αποτέλεσμα της οπισθογράφησης του Walker, ο Ράο, ένας καθηγητής μαθηματικών σε σχολή μηχανικών, προσκάλεσε τον συνάδελφο του Ραμανούζαν, τον Άιερ, σε μια συζήτηση με θέμα «Τι μπορούμε να κάνουμε με το Ραμανούζαν». Η απόφαση που πήραν ήταν να του δώσουν μια υποτροφία για 2 χρόνια στο Πανεπιστήμιο του Μάντρας. Ενώ ο Ραμανούζαν ήταν απασχολημένος ως φοιτητής, συνέχισε να στέλνει τις μελέτες του στο περιοδικό της Μαθηματικής Εταιρείας της Ινδίας. Όμως ο Χάρντι απογοητεύτηκε από την απόφαση του Ραμανούζαν να μην ταξιδέψει στην Αγγλία. Γι' αυτό επιστράτεψε έναν συνάδελφό του, λέκτορα στο Μάντρας, να μεταπείσει το Ραμανούζαν. Αυτή τη δουλειά την έκανε ο Νεβίλ. Ο Νεβίλ ρώτησε τον Ραμανούζαν το λόγο για τον οποίο δεν θέλει να επισκεφθεί το Cambridge. Μέχρι τότε όμως, ο Ραμανούζαν είχε δεχθεί την πρόταση, καθώς η αρχική διστακτική θέση των γονιών του είχε αλλάξει. Ο Ραμανούζαν τότε έπλευσε για την Αγγλία, αφήνοντας τη γυναίκα του πίσω με τους γονείς του στην Ινδία. Ζωή στην Αγγλία. Ο Ραμανούζαν έφτασε στο Λονδίνο στις 14 Απριλίου. Ξεκίνησε αμέσως να εργάζεται με τους Littlewood και Χάρντι. Έπειτα από 6 εβδομάδες, ο Ραμανούζαν μετακόμισε σε απόσταση μόνο 5 λεπτών από το δωμάτιο του Χάρντι. Οι δυο τους ξεκίνησαν να μελετούν με μεγάλη προσοχή τα τετράδια του Ραμανούζαν. Ο Χάρντι είχε ήδη παραλάβει 120 θεωρήματα από το Ραμανούζαν στα πρώτα γράμματα της αλληλογραφίας τους. Ωστόσο υπήρχαν πολλά περισσότερα θεωρήματα και πορίσματα τα οποία υπήρχαν γραμμένα στα τετράδια του Ραμανούζαν. Ο Χάρντι αναγνώρισε ότι μερικά από αυτά ήταν λάθος, αλλά παρόλα αυτά είναι αξιοσημείωτο το πόσα λίγα ήταν τα λάθη του Ραμανούζαν όταν μιλάμε για μια ιδιοφυΐα η οποία δεν είχε κάποια ιδιαίτερη εκπαίδευση. Δούλευε μόνος του, όπως είπαμε. Μερικά άλλα θεωρήματα ήταν καινοτομίες. Ο Ραμανούζαν είχε κερδίσει και την εκτίμηση του Χάρντι και του Littlewood. Ο Littlewood είχε σχολιάσει ότι πιστεύω ότι είναι τουλάχιστον ένας Τζακόμπι, ένας άλλος σπουδαίος μαθηματικός. Ενώ ο Χάρντι δήλωσε ότι μπορεί να το συγκρίνει μόνο με τον Όιλερ και τον Τζακόμπι. Ο Ραμανούζαν πέρασε σχεδόν 5 χρόνια στο Cambridge, όπου συνεργαζόταν με τους δύο άντρες, τον Χάρντι και τον Littlewood. Οι προσωπικότητες του Χάρντι και του Ραμανούζαν διέφεραν έντονα και αυτό οφειλόταν στο γεγονός ότι ο ένας, ο Χάρντι, ήταν άθεος και ήταν ένθερμος υποστηρικτής της μαθηματικής αυστηρότητας και της καθαρής μαθηματικής απόδειξης, σε αντίθεση με τον Ραμανούζαν, ο οποίος στηριζόταν περισσότερο στη διαίσθησή του και ήταν ένας βαθιά θρησκευόμενος άντρας, όπως είπαμε. Την περίοδο στην οποία ο Ραμανούζαν βρισκόταν στην Αγγλία, ο Χάρντι προσπάθησε σκληρά να του αναπληρώσει κάποια μορφωτικά κενά τα οποία είχε ο Ινδός μαθηματικός, χωρίς όμως να παρεμποδίσει ταυτόχρονα την έμπνευσή του. Τον Μάρτιο του 1916 στο Ραμανούζαν απονεμήθηκε πτυχίο θετικών επιστημών, το οποίο αργότερα μετονομάστηκε σε διδακτορικό, σε PhD δηλαδή, όπου το απονεμήθηκε χάρη στη δουλειά του Ινδού μαθηματικού πάνω στους ιδιαίτερα σύνθετους αριθμούς, μια εργασία η οποία αποτελούταν από 50 σελίδες, όπου αποδείκνυε διάφορες ιδιότητες αυτών των αριθμών. Ο Χάρντι σχολίασε ότι αυτή η εργασία ήταν μία από τις πιο ασυνήθιστες για την εποχή όσον αφορά τη μαθηματική έρευνα. Σχολίασε επίσης ότι ο Ραμανούζαν έδειξε τρομερή οξύνη συγγράφοντας αυτή την εργασία. Στις 6 Δεκεμβρίου του 1917 εκλέχθηκε μέλος της Μαθηματικής Εταιρείας του Λονδίνου. Έγινε μέλος της Βασιλικής Εταιρείας το 1918, όντας ο δεύτερος Ινδός με αυτή την ιδιότητα και ήταν ένας από τα νεότερα μέλη της ιστορίας της Βασιλικής Εταιρείας. Ο Ραμανούζαν διατύπωσε μια πληθώρα από μαθηματικούς τύπους, οι οποίοι μετέπειτα εξετάστηκαν σε βάθος.
Ο Χάρντι, μιλώντας για τις ανακαλύψεις αυτές, τις χαρακτηρίζει ασυνείδηστα πλούσιες, καθώς και αναφέρει πως συχνά έχουν βαθύτερο περιεχόμενο από αυτό που φαίνεται με την πρώτη ματιά. Θα κάνουμε τώρα μια αναφορά στα τετράδια του Ραμανούζαν. Όπως είπαμε και προηγουμένως, ενώ ακόμη βρισκόταν στο Μαντράς, ο Ραμανούζαν κατέγραψε τον κύριο όγκο των υπολογισμών του σε 4 τετράδια. Ο μεγαλύτερος αριθμός αυτών των υπολογισμών, βέβαια, γράφτηκε παραδόξως χωρίς να έχει κύριες πηγές. Και αυτή ήταν η αρχή της εσφαλμένης εκτίμησης, ότι δηλαδή ο Ραμανούζαν δεν ήταν ικανός να αποδείξει τις θεωρίες του και ότι απλά σκεφτόταν το τελικό αποτέλεσμα με ακρίβεια. Ο μαθηματικός Μπέρντρ, στην κριτική του για αυτά τα τετράδια αυτά και για το γενικότερο έργο του Ραμανούζαν, αναφέρει ότι κατά πάσα πιθανότητα ήταν ικανός να καταστρώσει τις αποδείξεις των υπολογισμών του, αλλά επέλεξε να μην το κάνει. Και αυτό οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Ένας παράγοντας ήταν ότι το χαρτί ήταν τότε πολύ ακριβό και ο Ραμανούζαν έκανε το κύριο μέρος των υπολογισμών του και πιθανότητα και τις αποδείξεις του πάνω σε ένα μαυροπίνακα, κάτι το οποίο συνηθιζόταν να συμβαίνει, και στη συνέχεια μετέφερε απλώς το αποτέλεσμα σε χαρτί. Επίσης, μπορεί να ήταν πολύ πιθανό να επηρεάστηκε και από τον τρόπο που ήταν γραμμένο το βιβλίο που τον επηρέασε βαθιά, το βιβλίο του Καρ, που ήταν το βιβλίο που μελέτησε νέος, μέσα στο οποίο υπήρχαν πολλά αποτελέσματα χωρίς να δίνονται αποδείξεις. Τέλος, είναι πιθανό ο ίδιος ο Ραμανούζαν να θεωρούσε ότι η δουλειά του ήταν ένα ζήτημα προσωπικού ενδιαφέροντος και έτσι να μην κατέγραφε τις αποδείξεις των υπολογισμών του. Τα αποτελέσματα των υπολογισμών του ενέπνευσαν πολλούς μαθηματικούς οι οποίοι έκαναν έρευνες προσπαθώντας να αποδείξουν όλα όσα κατέγραψε ο Ραμανούζαν στα τετράδια του. Ιδιαίτερη σημασία όμως έχει το τελευταίο τετράδιο του Ραμανούζαν, το οποίο ανακαλύφθηκε και το βρήκανε το 1976. Ο Μπέρντρ σχολιάζει την ανακάλυψη του τετραδίου ως η ανακάλυψη του τελευταίου τετραδίου προκάλεσε τέτοιο ενθουσιασμό στη μαθηματική κοινότητα όπως η ανακάλυψη της 10ης συμφωνίας του Μπετόβεν. Θα κλείσουμε το επεισόδιο αυτό με τις απόψεις άλλων μαθηματικών που έθεσαν για το Ραμανούζαν. Όταν ο Χάρντι ερωτήθηκε σχετικά με τις μεθόδους που χρησιμοποιούνταν από το Ραμανούζαν για να φτάσει στις λύσεις, ο Χάρντι είπε ότι άγονταν από μια διαδικασία ανάμεικτων επιχειρημάτων, διαίσθησης και επαγωγών, για τα οποία ήταν εντελώς ανίκανος να δώσει μια λογική εξήγηση. Ακόμη, ισχυρίστηκε ότι δεν είχε γνωρίσει ποτέ εισάξιό του και μπορεί να το συγκρίνει μόνο με τον Όιλερ και τον Τζακόμπι, όπως είπαμε. Ο καθηγητής Μπέρντρ του Πανεπιστήμιου του Ιλινόι, κατά τη διάρκεια μιας διάλεξής του στο Μαντράς το Μάιο του 2011, ισχυρίστηκε ότι τα τελευταία 40 χρόνια, εφόσον σχεδόν όλα τα θεωρήματα του Ραμανουζάν έχουν αποδειχθεί σωστά, υπάρχει μια μεγαλύτερη εκτίμηση της δουλειάς και της ευφυΐας του. Επιπλέον, δήλωσε ότι το έργο του Ραμανουζάν εκτείνεται σε πολλούς τομείς των σύγχρονων μαθηματικών και της φυσικής. Στο βιβλίο Scientific Edge αναφέρεται ότι τα καταρθώματα του Ραμανουζάν έγιναν πλήρως κατανοητά πολύ αργότερα, αρκετά μετά τον πρόωρο θάνατό του το 1920. Και αυτή ήταν, εν συντομία, η ιστορία του Ραμανουζάν, μιας πολύ ιδιαίτερης ιδιοφυΐας, και κάπου εδώ θα κλείσουμε το επεισόδιο αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε μέχρι εδώ. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο από τη νέα χρονιά. Καλές γιορτές και καλή συνέχεια σε όλους. Από τον Φίβο Δημητρίου και από τον Βασίλη Παπουτσί, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά. Γεια σας.